Πριν περίπου 2 χρόνια, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, αγωνίστηκα να σας πείσω ότι ο γάμος των ομόφυλων ζευγαριών είχε στην πραγματικότητα έναν και μόνο στόχο: την υιοθεσία παιδιών από ομόφυλα ζευγάρια. Και τι μου απαντούσε τότε η κυβέρνηση? Ότι κάνω λάθος, γιατί το καθεστώς της υιοθεσίας, προσέξτε, δεν πρόκειται ποτέ να αλλάξει και θα παραμείνει το ίδιο. Έλα όμως που μόλις πριν λίγες μέρες το Συμβούλιο της Επικρατείας, με βάση το νόμο αυτό της πράγματι μεταλλαγμένης Νέας Δημοκρατίας, έκρινε ως συνταγματικό το δικαίωμα της υιοθεσίας για τα ομόφυλα ζευγάρια, όπως ακριβώς είχα προβλέψει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έγινε και ένα βήμα παρακάτω. Το Συμβούλιο αποφάσισε ότι η προστασία της οικογένειας, της μητρότητας και της παιδικής ηλικίας αφορούν σε όλες τις μορφές της οικογενειακής ζωής που απαντώνται στη σύγχρονη κοινωνία. Με άλλα λόγια, ότι μπορεί να υπάρχει μητρότητα χωρίς να υπάρχει μητέρα. Αυτός είναι ο γονέας 1 και γονέας 2, όπως είχα προειδοποιήσει. Το είχαν κρύψει όμως αυτό από τα φροντιστήρια που έκανε η Νέα Δημοκρατία στους βουλευτές της.